Παιδιά, έχουμε το κουνέλι. Αυτά που θα σας δείξουμε στο άλλο βίντεο που θα το κάνουμε πρώτα. Αυτό είναι το κουνελάκι μας. Είναι πολύ μικρό και πολύ γλυκό. Και δεν θέλουμε να το αφήσουμε. Ναι, αλήθεια. Όταν το πρωτοείδα την πρώτη μέρα που γεννήθηκε, τη δεύτερη μέρα τώρα που γεννήθηκε. Δεν θέλει να φύγει. Ναι, και όταν το πρωτοείδα, κατευθείαν με έγλυφε και δεν θέλουμε να φύγει αυτό το μωρό. Είναι πολύ γλυκούλη. Από τότε που το είδα ήταν το αγαπημένο μου κουνέλι. Και τώρα θα το πάρουμε. Ναι, σήμερα. Παιδιά, δεν θα σας κάνουμε πλάκα. Άμα σας κάναμε πλάκα, τότε δεν θα κάναμε αυτό το βίντεο. Ναι, θα γελούσαμε τότε και θα κάνουμε Ναι, όντως. Ενώ τώρα δεν γελάμε. Είναι αλήθεια, θα φύγει το κουνέλι μας. Τώρα θα μας πείτε γιατί τότε το έχουμε στην αγκαλιά. Γιατί περιμένουμε για 5 λεπτά. Μέχρι να φύγει. Γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αντίο. Πατήστε like και εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε κανένα καινούριο μας βίντεο με την ασπρόμπαλα. Γεια.